Της Νίκης. Χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι σήμερα εδώ μαζί σας. Να σας ευχηθώ, επειδή είμαστε και στην αρχή του έτους ακόμα και ήθιστε να έχουμε και ακόμα τις κοπές Βασιλόπιτας και να ευχόμεθα για την καινούρια χρονιά σε όλους. Υγεία, ευλογία και καλοκαρδία, λένε οι Πόντιοι, μια και εδώ το ποντιακό στοιχείο είναι πολύ έντονο. Λοιπόν, και φυσικά είναι ιδιαίτερη τιμή που είμαστε μαζί με τον πρόεδρό μας, τον αγαπητό Δημήτρη Νατσιό, που όπως όλοι γνωρίζετε, εκτός που είμαστε αδελφοί επί το αυτό, εκεί στη Βουλή είμαστε και συμπατριώτες από την Πιερία. Λοιπόν, ξέρω βέβαια ότι ο ίδιος προτιμά το δάσκαλος από τον πρόεδρος, αλλά θα πω εγώ ότι τιμά εξίσου και τις δύο ιδιότητες στο μέγιστο βαθμό. Λοιπόν, θα ήθελα να πω κάτι που δεν θέλει να μιλάμε για αυτόν, αλλά θα κάνω λίγο παρακοή σε αυτό. Είναι αυτός λοιπόν που με τον ζήλο του και το παράδειγμά του έκανε εμάς τους υπολείπους βουλευτές να συνειδητοποιήσουμε από πολύ νωρίς ότι αξιωθήκαμε να βρεθούμε και να διακονήσουμε μέσα στη Βουλή, όχι για να κάνουμε ομιλίες, αλλά για να κάνουμε ομολογίες. Η χαρά μας σήμερα είναι ακόμη μεγαλύτερη βέβαια, γιατί είναι μαζί μας ο φίλος και αγαπητός βουλευτής ο Νίκος ο Παπαδόπουλος, ο καταξιωμένος γιατρός μας, ο οποίος άφησε τα νηστέρια και τις χειρουργικές επεμβάσεις, όπως ξέρετε όλοι, για να κάνει πλέον άλλου είδους δυναμικές επεμβάσεις και παρεμβάσεις εντός του Κοινοβουλίου. Για το κίνημά μας, αγαπητοί μου, είναι πλέον βέβαιο ότι μέσα σε λιγότερο από έναν χρόνο συντελέστηκε με τη χάρη του Θεού ένα πραγματικό θαύμα. Προφανώς, σε μια πολύ δύσκολη περίοδο για την πατρίδα μας, ήταν άνωθεν ορισμένο να δρομολογηθούν τα γεγονότα με τέτοιο τρόπο, ώστε να ακουστούν μέσα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και κάποιες άλλες ειλικρινείς και αυτιασίδωτες φωνές, κάποιες ελληνορθόδοξες αλήθειες, χωρίς αστερίσκους και προαπαιτούμενα, χωρίς ιστεροβουλίες και παρενθέσεις και χωρίς ναι μεν, αλλά. Θα έκανα μια γενική ανασκόπηση της πολιτικής επικαιρότητας και της δραστηριότητάς μας στη Βουλή και γενικότερα, αλλά επειδή αναφέρθηκε εκτενώς και ο αγαπητός κύριος Θεοχαράκης, ο υποψήφιος και εδώ στο Κιλκής, θα τα παραλείψω για να μην σας κουράσουμε, γιατί θα μιλήσει και ο αγαπητός πρόεδρος και ο κύριος Νίκος και θα πω μόνο ένα μέρος από αυτά που ήθελα να πω, λέγοντας ότι επικροτώντας και υπερθεματίζοντας σε όλα αυτά που είπε ο κύριος Θεοχαράκης, θέλω να διαπιστώσω και εγώ ότι μέσα σε αυτές τις θλιβερές, στο θλιβερό και ομιχλώδες τοπίο που διαμορφώνεται από την πολιτική σκηνή της χώρας μας, έχουμε μια κυβέρνηση που συνεχώς αλληλοθαυμάζεται και καμαρώνει σαν κάποιος Νάρκισσος για τις επιτυχίες της, δημιουργώντας πλέον την εντύπωση ή μάλλον τη βεβαιότητα ότι ζει σε μια εικονική πραγματικότητα, αγαπητοί. Ταυτόχρονα παρακολουθούμε τις συντονισμένες προσπάθειές της να εκμεταλλευτεί την απογοήτευση των Ελλήνων και να επιβάλλει τάχιστα και με διαδικασίες στιγνού ολοκληρωτισμού κρυφές και φανερές ατζέντες που στοχεύουν απροκάλυπτα στο να πέσουν και τα τελευταία προπήρια της κοινωνίας μας. Αυτά της ορθόδοξης θρησκευτικής μας συνείδησης και της ταυτότητας, του γνήσιου πατριωτικού μας φρονήματος, της παιδείας μας και εσχάτως του ιερού θεσμού του γάμου και της οικογένειας. Βασικός σύμμαχος στις προσπάθειες της κυβέρνησης, τα καλοταϊσμένα από τις λίστες Πέτσα συστημικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα οποία με έναν πολύ δημοκρατικό τρόπο, σε εισαγωγικά βέβαια, φημώνουν και επιτίθονται σε οποιαδήποτε μορφή αντίθετης άποψης, επιβάλλοντας τη μοναδική ορθή σκέψη. Είναι η νέα μορφή δημοκρατίας, με κυβερνητικά φροντιστήρια επιβολής της πολιτικής άποψης, με κομματικές πειθαρχίες, με υποχρεωτικούς εμβολιασμούς και με παράνομες υποκλοπές επικοινωνιών, τη στιγμή που η προστασία των ατομικών δικαιωμάτων και των προσωπικών δεδομένων έχουν πάει περίπατο, ενώ ο τεχνολογικός ολοκληρωτισμός επισπεύδει και επιβάλλει το ηλεκτρονικό μας φακέλωμα. Σε αυτό το περιβάλλον λοιπόν η κυβέρνηση Μητσοτάκη, σε συστράτευση με την παγκοσμιοποιημένη αριστερά, κλήθηκε να διεκπεραιώσει ένα ακόμα κεφάλαιο της woke κουλτούρας με την ψήφιση του πρόσφατου κατάπτυστου νομοσχεδίου
με μοναδικό στόχο την αλλίωση μιας πανανθρώπινης συνεκτικής δύναμης, του γάμου μεταξύ ανδρός και γυναικός και συγχρόνως της πυρηνικής οικογένειας που παράγεται από την ένωση αυτή. Τα ερωτήματα που εύλογα γεννώνται είναι πολλά. Γιατί όλες αυτές οι συστρατευμένες δυνάμεις της νέας τάξης πραγμάτων πολεμούν το ρωμαϊκό ελληνοορθόδοξο πνεύμα? Γιατί η παραδοσιακή οικογένεια με πατέρα, μάνα και παιδιά είναι εχθρός των νεοταξιτών? Υπάρχει μόνο μία απάντηση γι' αυτό. Τη φοβούνται και την πολεμούν διότι μια τέτοια οικογένεια μας προσδιορίζει. Πρώτα απ' όλα ως Ρωμιούς και έπειτα ως Ευρωπαίους. Η νέα τάξη πραγμάτων με τα πανίσχυρα λόμπι και τις γουόκατσέντες θέλει μια κοινωνία άφιλη, ανθρώπους με ασαφές, ρευστό φύλο και κατά συνέπεια χωρίς συνοχή. Μια κοινωνία απρόσωπη, αριθμοποιημένη και φακελωμένη, έτσι ώστε με το πάτημα ενός κουμπιού να είναι ευχερής ο αποκλεισμός των απίθαρχων από την πρόσβαση στο μελλοντικό κοινωνικό κράτος. Μια κοινωνία χωρίς έθνη, μια κοινωνία αχρήματη, με ψηφιακές συναλλαγές και με μια κλιμακούμενη δραματική συρρίκνωση της ελευθερίας. Μια κοινωνία χωρίς Χριστό και Ορθοδοξία, χωρίς Ευαγγέλιο, ιερά μυστήρια και θρησκευτικές εορτές, χωρίς ρασοφόρους και με απαγορευμένη τη λέξη αμαρτία. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, ο αποκλεισμός της Ορθόδοξης Εκκλησίας της Ελλάδος από την αρμόδια επιτροπή της Βουλής με το πρόσημο ότι δεν έχουν να εισφέρουν τίποτα επιπλέον στο διάλογο, ενώ αντιθέτως οι πάσης φύσεως πολύχρωμες συλλογικότητες για τις οποίες μας γίνεται πλήση εγκεφάλου από το πρωί μέχρι το βράδυ μονοπόλησαν άκρως δημοκρατικά βέβαια με τις απόψεις τους στην Επιτροπή. Καταλάβαν στη συνέχεια αλαζονικά ακόμα και τα θεωρία της Βουλής, αγαπητοί μου, στις δύο μέρες συζήτησης του νομοσχεδίου. Οι βουλευτές που μιλούν στην εθνική αντιπροσωπεία για Χριστό και Ευαγγέλιο χαρακτηρίζονται πλέον ως θρησκόληπτοι, σκοταδιστές και προσιλωμένοι στο μεσαίωνα. Αυτά ζούμε. Την ίδια στιγμή που οι οπαδοί του ψευτοπροοδευτισμού ασχολούνται με τα ζωώδια και τα ταρό, με τη γιόγκα και τους νεοπαγανισμούς, με χάντρες και προλήψεις, ενώ οι προοδευτικοί πολιτικοί που απαξιώνουν τα ιερά μυστήριά μας δέχονται ευχαρίστως να τους φυσά στο πρόσωπο μια Ινδιάνα μάγισσα στο φόρουμ του Νταβός πρόσφατα. Οι κυβερνητικοί αξιωματούχοι που αποδίδουν κάθε φυσική καταστροφή στη μανία της φύσης, παραδεχόμενοι ότι με τη φύση δεν μπορούμε να τα βάλουμε, είναι οι ίδιοι άνθρωποι που καταργούν και παραχαράσουν τη φύση, επιβάλλοντάς μας με το έτσι θέλω να αποδεχθούμε όχι 2, αλλά 72 φύλλα και άλλες τόσες σεξουαλικές παρεκτροπές και τα παράλογα δικαιώματά τους. Είναι πλέον βέβαιο, αδελφοί μου, δεν θέλουν να μπορούμε να ορίζουμε τον εαυτό μας ως Έλληνες και ως χριστιανοί. Ως άνδρες, ως γυναίκες, ως πατέρας και μητέρα. Είναι αλήθεια ότι ανθρωπίνως τα πράγματα είναι δύσκολα. Γνωρίζουμε όμως από το παρελθόν και έχουμε βεβαία την ελπίδα ότι πολλές φορές ο Θεός επενέβη και ανέτρεψε τα σκοτεινά σχέδια των ανθρώπων. Θα υπερασπιστούμε την πίστη μας, την πατρίδα μας και την οικογένεια. Όλα εκείνα δηλαδή που επιχειρούν να σβήσουν οι υπηρέτες της νέας τάξης πραγμάτων. Εμείς οι μικροί, οι ασήμαντοι της νίκης, δεν φοβόμαστε τις ατέντες των νεοταξιτών. Δηλώνουμε ότι είμαστε έτοιμοι να υπερασπιστούμε τις αξίες και τις ελευθερίες μας, κόντρα στα σκοτεινά του σχέδια. Δηλώνουμε ότι θα αντισταθούμε σε όλα εκείνα που απειλούν να γκρεμίσουν τα θεμέλια της κοινωνίας μας. Σας ευχαριστώ πολύ.